Κύριε Χαραλάμπου, σήμερα διοργανώνεται μια εκδήλωση εδώ στην Τρίπολη σε συνεργασία με το εκπαιδευτικό κέντρο της κυρίας Παράσχου. Πείτε μας δύο λόγια. Καταρχάς, θέλω να σας ευχαριστήσω που βρισκόμαστε στην Τρίπολη. Να ευχαριστήσουμε τον κύριο Δερπάνη, τον πρόεδρο της UNICEF και την κυρία Παράσχου, οι οποίοι με τη σειρά τους μας έχουν παραχωρήσει αυτόν τον υπέροχο χώρο για να μπορέσουμε να παρουσιάσουμε τα προγράμματα σπουδών των προπτυχιακών, ως επίσης και των μεταπτυχιακών προγραμμάτων που προσφέρει το Πανεπιστήμιο στην Κύπρο. Πείτε μας δύο λόγια για αυτό το πανεπιστήμιο. Το Πανεπιστήμιο Φρέντερικ έχει ιδρυθεί το 1965 σαν σχολείο δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης. Το όραμα του ιδιοκτήτη, του κ. Μιχαήλ Φρεντερίκου, ήταν σε κάποια φάση να μεταξελιχθεί σε πανεπιστήμιο. Αυτό το έχει καταφέρει το 2007 κατόπιν υπουργικής διαταγής. Ήταν το πρώτο ιδιωτικό πανεπιστήμιο που έχει πάρει την άδεια λειτουργίας του και μάλιστα είναι το μοναδικό πανεπιστήμιο που λειτουργεί με 6 διαφορετικές σχολές και μάλιστα επίσης με 2 διαφορετικούς κάμπους, ένα στη Λευκοσία και ένα στη Λίμνησο. Σήμερα για μας, για τη UNICEF, είναι ιδιαίτερη χαρά, αφενός μεν γιατί ερχόμαστε σε ένα πιστοποιημένο κέντρο της UNICEF. Η UNICEF επιλέγει σε κάθε περιοχή νομό ένα κέντρο και το εκπαιδευτικό κέντρο της κυρίας Παράσχου πληρεί τα κριτήρια που έχει θέσει η UNICEF, έτσι ώστε να είναι το πιστοποιημένο συνεργαζόμενο κέντρο που θα προωθεί διαζώσεις αλλά και εξ αποστάσεως προπτυχιακά και μεταπτυχιακά. Και το δεύτερο είναι ότι έχουμε την τιμή να έχουμε σήμερα και τον κύριο Κλέαρχο Χαραλάμπου, εκπρόσωπο του Πανεπιστημίου Φρέντερικ, που κάνουμε την εκδήλωση εδώ στην Τρίπολη, έτσι ώστε να γνωρίσουμε στο ευρύτερο κοινό της περιοχής τα προσφερόμενα προγράμματα προπτυχιακά και μεταπτυχιακά που προσφέρει ένα αξιόλογο Πανεπιστήμιο της Κύπρου, αναγνωρισμένο από το Υπουργείο Παιδείας της Κύπρου, αλλά αναγνωρισμένο και από το Υπουργείο Παιδείας της Ελλάδος. Όλα τα προπτυχιακά, μεταπτυχιακά, διαζώσεις ή εξαποστάσεως είναι αναγνωρισμένα από το ΔΟΑΤΑΠ, από το ελληνικό δημόσιο. Γεια σας και από μένα. Θα ήθελα να καλωσορίσω με μεγάλη μου χαρά και τιμή την UNICEF και το Πανεπιστήμιο Φρέντερικ στην πόλη μας. Είναι μεγάλη τιμή για μας που εγκαταστήθηκαν το εκπαιδευτικό μας κέντρο. Γίνεται μια προσπάθεια από εμάς του Πανεπιστημίου και δική μας να μπορέσουμε να φέρουμε κοντά στους πολίτες της Αρκαδίας τα προπτυχιακά και μεταπτυχιακά προγράμματα. Είναι προγράμματα τα οποία ουσιαστικά απευθύνονται σε ανθρώπους του δημόσιου και ιδιωτικού τομέα και είναι προγράμματα τα οποία απευθύνονται σε ανθρώπους οι οποίοι εργάζονται, δεν έχουν τον χρόνο να κάνουν ένα μεταπτυχιακό ίσως πρόγραμμα που απαιτεί υποχρεωτικές ώρες παρακολούθησης, αλλά θέλουν να είναι ένα πρόγραμμα πιο ευέλικτο. Είναι πολύ σημαντικό ότι είναι αναγνωρισμένα από το ΔΟΑΤΑΠ και από τον ΑΣΕΠ και πιστεύουμε ότι οι τομείς στους οποίους αναφέρονται είναι πάρα πολύ και καλύπτουν όλο το φάσμα. Θεωρούμε ότι αυτό είναι κάτι πρωτοποριακό για την πόλη μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κόσμο που βρίσκεται σήμερα εδώ, που ήθελε να γνωρίσει από κοντά τα προγράμματα αυτά και είμαστε στη διάθεσή τους καθημερινά στο κέντρο μας. Ό,τι χρειαστούν πληροφορίες, εγγραφές, θα είμαστε στη διάθεσή τους. Πολύ σημαντικό, οι εξετάσεις θα γίνονται εδώ, οι συνεδρίες θα γίνονται εδώ, δεν υπάρχουν μετακινήσεις και το σπουδαιότερο, οι εγγραφές των φοιτητών γίνονται με κριτήρια αξιοκρατικά, χωρίς κληρώσεις, χωρίς άλλες προϋποθέσεις, με απόλυτη διαφάνεια. Το εκπαιδευτικό κέντρο της Τρίπολης, που έχει την ευθύνη και την οργάνωση και την λειτουργία του η κυρία Ματίνα Παράσχου Σμυρνιώτη, οργάνωσε την απόψινή σύναξη εδώ στο Δραματικό Κέντρο και μας εκκάλεσε να είμαστε όλοι εδώ μαζί για να ακούσουμε σοφούς διδασκάλους και καθηγητές και να αποκτήσουμε κι εμείς μία γνώση στην πορεία της ζωής μας. Η γνώση και αυτή η σύναξη μας δίνει οπωσδήποτε την ευκαιρία να κάνουμε μερικές σκέψεις αναφορικά με τη γνώση και τη σοφία. Οι αρχαίοι Έλληνες, για να δηλώσουν ακριβώς την ανάγκη της γνώσεως στη ζωή μας, έλεγαν «Ο μεν όλων γυράσκω αεί διδασκόμενος». Ο Σωκράτης
είδα ότι ουδέν είδα. Και στη συνέχεια φτάνουμε στα χρόνια τα δικά μας, που και το Υπουργείο της Παιδείας χαρακτηρίστηκε και ονομάστηκε διαβίου γνώσεως. Ξεκινήσαμε πριν από 25 περίπου χρόνια στον χώρο της εκπαίδευσης. Ξεκινήσαμε με την εκπαίδευση ηλεκτρονικών υπολογιστών το 1990, σε μια εποχή που η κτήση αλλά και η χρήση υπολογιστή θεωρείται μάλλον υπερβολική πολυτέλεια. Εκπαιδεύσαμε και επιστοποιήσαμε χιλιάδες παιδιά και πολλοί από τους μαθητές μας διακρίθηκαν στον επαγγελματικό τους χώρο, δημιούργησαν εταιρείες startup και βραβεύτηκαν τόσο στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό. Εφαρμόσαμε σύγχρονες μεθόδους διδασκαλίας και μάθαμε τα παιδιά από πολύ μικρά να δουλεύουν με project και πάνω σε πραγματικά σενάρια, κάτι που εφαρμόστηκε πολύ αργότερα και στο δημόσιο τομέα. Προχωρήσαμε στην εκπαίδευση των ενηλίκων και σταδιακά η χρήση ηλεκτρονικού υπολογιστή έγινε επιτακτική ανάγκη για όλους και η πιστοποίηση των ενηλίκων απαραίτητη τόσο από το ΑΣΕΠ όσο και από τον ιδιωτικό τομέα. Και δεν σταματήσαμε εκεί. Η πιστοποίηση δεξιοτήτων βάσει και των ευρωπαϊκών οδηγιών καθίσταται πλέον απαραίτητη σε όλα τα επαγγέλματα. Σταματάει πλέον η Ελλάδα να είναι αυτό που δηλώνει κάθε φορά. Από εδώ και στο εξής θα είσαι αυτό για το οποίο θα έχεις πιστοποιηθεί και θα έχεις αποδείξει ότι πραγματικά μπορείς να κάνεις. Συνεχίζουμε λοιπόν και με άλλες πιστοποιήσεις. Γνώσεων και δεξιοτήτων στον τεχνικό και πράσινο τομέα. Στελεχών γραμματιακής υποστήριξης και διεύθυνσης. Γνώσεων και δεξιοτήτων στον τουριστικό τομέα. Πρόσφατα εκπαιδεύσαμε και πιστοποιήσαμε σε συνεργασία με το Υπουργείο Γεωργίας πάνω από 1.000 αγρότες στην ορθολογική χρήση των φαρμάκων. Και φυσικά αυτές οι πιστοποιήσεις είναι επαναλαμβανόμενες, γιατί οι εξελίξεις τρέχουν και οι απαιτήσεις συνεχώς αυξάνουν. Γυράς το ίδιο δασκόμενος, έλεγαν οι προγόνοι μας. Και είναι απόλυτα φυσιολογικό όποιος χάνει το τρένο της γνώσης να μένει πίσω, γιατί η γνώση εξελίσσεται συν το χρόνο, ανατρέπει τους όποιους φραγμούς, δεν σταματά πουθενά. Η συνεχής επαφή μας με άτομα που εργάζονται τόσο στο δημόσιο τομέα όσο και στον ιδιωτικό μας οδήγησε στη διαπίστωση ότι η συντριπτική πλειοψηφία έχει αντιληφθεί την αναγκαιότητα της συνεχιζόμενης εκπαίδευσης και πιστοποίησης. Η διαρκής αξιολόγηση που πριν λίγα χρόνια φάνταζε ουτοπία γίνεται σήμερα πραγματικότητα. Καθημερινά αξιολογούμαστε για τις γνώσεις μας και την αποδοτικότητά μας. Τι γίνεται όμως με αυτούς που δεν μπόρεσαν ποτέ να πάρουν ένα πτυχίο, είτε γιατί μπήκαν κατευθείαν στο στίβο της εργασίας, είτε επειδή είχαν μια αποτυχία στις πανελλήνιες εξετάσεις, είτε επειδή στην ηλικία των 18 ετών δεν είχαν την οριμότητα να αποφασίσουν ποιο κλάδο ήθελαν να ακολουθήσουν, είτε τελικά ακολούθησαν άλλον κλάδο από αυτό που πραγματικά ήθελαν, είτε για διάφορους άλλους λόγους έχασαν το τρένο της γνώσης. Πρέπει αυτοί οι άνθρωποι να μείνουν οριστικά και αμετάκλητα στο σταθμό της άγνοιας και της στασιμότητας. Εμείς λέμε όχι. Όλοι έχουμε δικαίωμα στη γνώση, ανεξαρτήτως ηλικίας, ανεξάρτητα αν εργαζόμαστε ή όχι. Και εδώ έρχεται το Πανεπιστήμιο Φρέντερικ να δώσει τη λύση στους εργαζόμενους, στους άνεργους, σε αυτούς που δεν έχουν τη δυνατότητα να φοιτήσουν σε μια άλλη πόλη, σε μια άλλη χώρα. Τους εργαζόμενους δίνουν τη δυνατότητα να αποκτήσουν ένα πτυχίο, εάν είναι απόφοιτοι λυκείου, ή ένα μεταπτυχιακό, αν είναι πτυχιούχοι, παρακολουθώντας μαθήματα μέσω ηλεκτρονικής πλατφόρμας, με ευέλικτο ωράριο, χωρίς υποχρεωτικές παρουσίες, με άμεση επικοινωνία με τους καθηγητές, με πρόσβαση στην υπερσύγχρονη ηλεκτρονική βιβλιοθήκη του Πανεπιστημίου. Συναντήσεις με τους καθηγητές και εξετάσεις θα γίνονται στο πιστοποιημένο κέντρο μας εδώ στην Τρίπολη, εκμηδενίζοντας έτσι τις αποστάσεις και τα έξοδα. Για τους ανέργους υπάρχουν ειδικά εκπτωτικά πακέτα, καθώς επίσης δίνονται κάθε χρόνο υποτροφίες στους αριστούχους φοιτητές. Η επιλογή των φοιτητών γίνεται με απόλυτη διαφάνεια, χωρίς κληρώσεις. Οι τίτλοι σπουδών του Πανεπιστημίου είναι αναγνωρισμένοι τόσο από την Ευρωπαϊκή Ένωση, όσο και από τον Διεπιστημονικό Οργανισμό Αναγνώρισης Τίτλων Ακαδημαϊκών και Πληροφόρησης, ΔΟΑΤΑ, πρώην ΔΚΤΣΑ, της Ελλάδας, ως ομοταγές ίδρυμα προς τα ελληνικά ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα και οι σχολές και τα τμήματά του ως ισότιμα με τα ρήτρα των ελληνικών ΑΕΗ. Θα ήθελα να πω ότι είμαι πολύ περήφανος εγώ προσωπικά που εργάζομαι σε αυτόν τον όμιλο που ονομάζεται Frederick University. Το Frederick είναι ένας οργανισμός ο οποίος δεν είναι απρόσωπος οργανισμός, είναι πάντα κοντά στο φοιτητή, είναι πάντα κοντά στους γονείς. Υπάρχουν οι ακαδημαϊκοί σύμβουλοι οι οποίοι συμβουλεύουν τους φοιτητές σε οποιονδήποτε πρόβλημα προκύψει εντός του Πανεπιστημίου. Είτε είναι προσωπικό, είτε είναι ακαδημαϊκό θέμα. Τώρα,
τονίσω το εξής, ότι γιατί να σπουδάσουμε στην Κύπρο. Η Κύπρος είναι το μεγάλο άλμα του φοιτητή στα μικρά βήματα. Δηλαδή η απόσταση έχει σμικνηθεί πλέον. Το Πανεπιστήμιο φαίνεται δεν έχει να ζηλέψει τίποτε, μα τίποτε, από οποιοδήποτε άλλο ευρωπαϊκό πανεπιστήμιο. Όλη μας η προσπάθεια, όλο μας το ενδιαφέρον είναι να παίρνουμε πιστοποιημένες σπουδές. Πιστοποιημένα όλα. Όχι να δίνουμε ένα πιστοποιητικό χωρίς αναγνώριση. Και επειδή η Ελλάδα είναι Ελλάδα, είναι μόνο μία χώρα, παίρνουμε και εσύ. Εθνικό σύστημα διαπίστευσης. Τα πτυχία της UNICEF είναι αποδεκτά σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Το Πανεπιστήμιο Πειραιά, όπου το δικό μας εξεταστικό σύστημα είναι ελεγμένο, πιστοποιημένο από ένα αδιάβητο δημόσιο οργανισμό, όπως το Πανεπιστήμιο Πειραιά, γι' αυτό και τα πτυχία μας είναι αποδεκτά από τον ΑΣΕΠ στην πληροφορική. Δυστυχώς που το λέω αυτό, το ξαναλέω πάλι, για να προσληφθεί σήμερα στο δημόσιο κάποιος πρέπει να έχει πτυχίο αγγλικά, λόγω και proficiency, και πτυχίο πληροφορικής. Άσχετα ποιος είναι, άσχετα το τι γίνεται, τα έχει αυτά. Προσλαμβάνει, μάλλον θέτει τη βάση για να προσληφθεί. Και εγώ θεωρώ σαν επιχειρηματικό μου κίνητρο ότι μπορείς να προσληφθείς στο δημόσιο. Λάθος μεγάλο. Όλοι μας όμως η προσπάθεια, επειδή όπως λέω εγώ, μαρκετίστικα, όλη η πίτα είναι εκεί, δίνουμε την βαρύτητά μας στο δημόσιο.